Λοιπόν, θα σας δείξω μια πατέντα για κουπιά βάρκας. Πώς να τα έχετε εύκαιρα στη βάρκα πάνω, να μην τα έχετε δεμένα ή οτιδήποτε αλλού. Με δύο κλιπάκια που έχω βάλει εδώ, ένα και ένα δύο, είναι πολύ εύκολο να βγάλετε το κουπί, μία και μία δύο, και να το βάλετε στο σκαρμό ή εδώ ή εδώ, εύκολα, γρήγορα και τακτοποιημένα. Και εδώ, κατά τον ίδιο τρόπο, το ξαναβάλετε. Ένα εκεί και ένα εδώ. Γρήγορα, εύκολα και χωρίς κόπο. Είναι σε ένα βαρκάκι 4 μέτρα, άσος μαρίν, 3,90 για την ακρίβεια. Το ίδιο έχει γίνει και από την άλλη μεριά του σκάφους, για να είναι τα κουπιά εύκαιρα και γρήγορα για κάθε επέμβαση. Ευχαριστώ.